κόμβος ο οποίος έρχεται ο νέος αυτοκινητόδρομος στην περιοχή των αγροτικών συνεταιρισμών Φουρίας κτλ. Μέχρι το νοσοκομείο, δηλαδή πιάνουμε και το κομμάτι της. Το πρώτο κομμάτι που είναι 2,5 εκατομμύρια, ήδη οι μελέτες έχουν τελειώσει, έχουν σταλεί στο Υπουργείο, μεταφέρονται πιστώσεις που αυτές απαιτούνται 2,5 εκατομμύρια. Το μόνο το οποίο εκκρεμεί αυτή τη στιγμή και έχει σταλεί μελέτη εδώ και πάρα πολύ καιρό, και το λέω πάρα πολύ καιρό, διότι είναι το κομμάτι των περιβαλλοντολογικών, τα οποία στην περιφέρεια, στην αποκεντρωμένη υπάρχουν ένας-δύο υπάλληλοι και υπάρχει μια μεγάλη καθυστέρηση στην έγκριση των περιβαλλοντολογικών όρων, διότι όπως ξέρετε αυτά τα έργα είναι πάρα πολύ μεγάλα και απαιτούνται εγκρίσεις περιβαλλοντολογικών όρων. Άρα λοιπόν ήδη πηγαίνουμε στη διαδικασία αυτή για να υλοποιήσουμε κομμάτια. Ήδη ο κ. Δέκας, μια και είχε μιλήσει ο κ. Δήμαρχος και εγώ προσωπικά, είπε ότι αυτή τη στιγμή μαζεύονται όλα αυτά μαζί με κάποια χρήματα τα οποία θα βάζαν για την Μακεδονία, με τον κύριο Τζιζικώστα που είχαν τα προβλήματα με τις πλημμύρες εκεί, ένα κομμάτι είναι και το δικό μας, ώστε να μπορέσουμε πλέον να... Άρα το πρώτο κομμάτι που θα αντιμετωπιστεί θα είναι το κομμάτι που έχει να κάνει με την είσοδο της πόλης. Να το πούμε χοντρικά, από την Φουρία μέχρι την είσοδο. Αυτό είναι το πρώτο τμήμα, το οποίο σταδιακά το βλέπουμε τα επόμενα 2-3 χρόνια. Αν όλα πάνε καλά, η Ελλάδα είναι ζωντανή, μπορεί παράδειγμα να φτάσουμε στο σημείο. Προφανώς. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά το μεγάλο κομμάτι που αφορά την επιμήνυση σε εκείνο το οποίο είπατε νωρίτερα, από την Κρήτη και κάτω μέχρι την Αλβανία. Και εδώ να σημειώσουμε ότι έχει υπάρξει και ανάπλαση, δηλαδή προχώρησε ένα κομμάτι ανάπλασης. Κάποιοι λένε ότι εντάξει, κάποιες μικρές παρεμβάσεις μπορούσαν να γίνουν, να ανοίξουν 2 φρεάτια ακόμα, να υπάρχει. Θα σας πω. Όπως ξέρετε, από την Κρήτη σε κάτω δεν υπάρχει φρεάτιο. Διότι με βάση το λιμάνι απαγορεύεται να κινείται αγωγός ομβρίων στο λιμάνι για να μην έχουν προσφόρηση. Άρα λοιπόν, το μεγάλο έργο το οποίο έγινε Παναγίτου Μάντου, το οποίο είναι η Ρώων, η οποία κατεβάζει τον αγωγό του να βγάζει κάτω, όλες οι μελέτες που έχουν γίνει από τη ΔΕΙΑ, που αφορούν παράδειγμα την Κρήτη και το άλλο κομμάτι παρακάτω, και ακόμη και από την Αβαρίνου, τα νερά έρχονται προς το πάνω. Σύμφωνα με το έργο το οποίο θα γίνει κάποια στιγμή, όταν θα βρεθούν και τα αντίστοιχα βήματα. Και από εκεί όλα αυτά θα οδηγηθούν προς την Ρώων, δηλαδή στο μεγάλο αγωγό που είναι όλη η Ρώων από κάτω, μπορεί να τα παραλάβει και να τα βάλει, να τα ρίξει στη θάλασσα, στο σημείο εκείνο που επιτρέπεται. Όπως γνωρίζετε, ο παλιός αγωγός που υπάρχει στην Παρώνα από κάτω έχει φτιαχτεί από το 1940. Είναι ένας αγωγός κτιστός, γιατί τον έχουμε δει πολλές φορές. Κάποια κομμάτια έχει καταρρεύσει, έχει αντικατασταθεί, και από εκεί όταν φτάνει στην Κρήτη και Παρών κινείται δεξιά, περνάει τις γραμμές του τρένου που έρχεται η οδός Ψαρών κάτω εκεί που καταλήγει και κινείται μετά τον τζάμπο δυτικά και πέφτει στο ύψος της Μαρίνας με μια τουρμπίνα συγκεκριμένων αγωγών τα οποία βγαίνουν εκεί, και μετά από μεγάλες εγκρίσεις που έγιναν για να μπορέσεις και εκεί να παροχετεύσεις ένα μεγάλο κομμάτι. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, ο αγωγός αυτός φτιάχτηκε το 40. Ό,τι παρεμβάσεις έχουν γίνει ένα γύρο και τα υπόλοιπα αντιπλημμυρικά κομμάτια που αφορούν τα όμβρια μέσα στην πόλη, όλα έχουν παροχετευθεί εκεί. Καταλαβαίνετε ποια πόλη ήταν το 40, ποια πηγαίνανε στο χώμα, τώρα είναι τσιμέντα, είναι άσφαλτη, καταλαβαίνετε τα νερά είναι περισσότερα, τα οποία μαζεύονται. Ο αγωγός αυτός δεν φτάνει, γι' αυτό και βλέπεις πολλές φορές στο κομμάτι, και δεν θέλω να πλατιάσω για το θέμα αυτό, στο κομμάτι ακριβώς τη συμβολή που έχει γίνει, δηλαδή της Κρήτης και της Ναβαρή, της Φαρών, βλέπετε ορισμένες φορές και πετάγεται νερό στα μπούρμπουλες. Γιατί πετάγεται? Γιατί ακριβώς ο αγωγός αυτός δεν φτάνει πλέον να παρακολουθήσει. Είχε πει κάποτε ένας αυτοδιοικητικός, όχι εδώ από την περιοχή, μπορεί να έχει υποθεί και εδώ από κάποιον άλλον, δεν το γνωρίζω. Είχε πει κάποιος αυτοδιοικητικός κάποτε στο Αίγυπτο, πρώην δήμαρχος, ότι τα έργα που έχουν ουσία για τους αυτοδιοικητικούς πολλές φορές είναι αυτά τα έργα που φαίνονται. Και αυτά που δεν φαίνονται, που είναι και τα σημαντικά έργα, δεν φέρνουν ούτε ψήφους ούτε τίποτα. Λένε μερικοί ότι ίσως θα έπρεπε όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια, όχι μόνο η δική σας δημοτική αρχή, αλλά και οι προηγούμενες, να είχαν εστιάσει περισσότερο σε έργα υποδομής κάτω από το έδαφος και όχι σε έργα πάνω από το έδαφος. Έργα που καλά είναι, αλλά βιτρίνα είναι περισσότερο, όχι έργα ουσίας. Τι έχετε να απαντήσετε σε αυτό? Όχι, έχω να απαντήσω στο εξής. Διότι οι παρεμβάσεις οι οποίες έγιναν σε επίπεδο αυτό που λες, που είναι εμφανής, είτε η πλατεία Βασιλείος. Είχε και από κάτω μία σειρά από σοβαρές παρεμβάσεις. Θα συμφωνήσω με αυτό. Ακούστε να δείτε. Για ένα έργο και να το δούμε τελικά τελειωμένο, πρέπει να γίνουν σημαντικές παρεμβάσεις. Οι σημαντικές αυτές παρεμβάσεις γίνονται από κάτω και δεν φαίνονται. Και κοιτάμε το τελικό αποτέλεσμα. Και κοιτάμε αν έχει σπάσει ένα μαγναράκι μια γωνία μετά από τη χρήση του. Συγγνώμη, είτε γιατί εμείς κάνουμε μια κακή διαχείριση ως πολίτες πάνω σε ένα ωραίο χώρο που φτιάχνουμε.
Δεν είναι ο στόχος μας αυτός. Έργα σημαντικά γίνονται και κάτω από το έργο. Σε αυτή τη στιγμή η ΔΕΙΑ εκτελεί ένα έργο 5 εκατομμύρια ευρώ που αφορά την αντικατάσταση αγώνων, δεν το συζητάμε αυτό. Ένα άλλο έργο το οποίο επίσης δεν φαίνεται είναι η αναβάθμιση του βιολογικού. Ένα άλλο έργο το οποίο περιμέναμε να ενταχθεί στο ΕΣΠΑ, αυτό που μας έβγε, που ήταν η διαχείριση βηματολάσπης. Ούτε αυτό υλοποιείται γιατί δεν μπορούμε. Ένα σημαντικό έργο το οποίο είναι η συνέχιση της αποχέτευσης προς τα άλλα μέρη, προς τα πέρα. Που είναι στη Θουρία, στα Λέγκια, ένα κομμάτι που έχει μείνει και οτιδήποτε άλλο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν μας απασχολεί μόνο η βιτρίνα. Και αυτό μας το λέει και καθημερινά ο κ. Δήμαρχος. Ναι, δεν είναι αυτά που φαίνονται, αλλά η δουλειά γίνεται κι αλλού. Το θέμα είναι το εξής, ότι αυτή τη στιγμή δυστυχώς το ΕΣΠΑ, το νέο που τρέχει, έχουμε έτοιμες μελέτες. Δεν υπάρχει αντιμετωπίση. Πόσα χρήματα χρειάζονται? Το κομμάτι το οποίο έχει σχέση μέσα στην πόλη, δεν μιλάμε για το κομμάτι για το μέσα στην πόλη. Μέσα στην πόλη και για το συγκεκριμένο ακριβώς κομμάτι που είναι η Κρήτης μέχρι την Αβαρίνου, το κομμάτι μέχρι την Ηρώ, αυτό το κομμάτι θέλει γύρω στα 5 εκατομμύρια ευρώ. Είναι ένα έργο πολύ μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο. Και όπως σας είπα, οι αναπλάσεις οι οποίες έγιναν της Φαρών και νωρίτερα που έχει ξεκινήσει ο κ. Δήμαρχος στην Αριστομένους και την πλατεία που έγινε, είναι κομμάτι το οποίο θέλει να συνδέσει το ιστορικό κέντρο με την παραλία. Εκτίμηση, αλλά πολύ γενική εκτίμηση θέλω να μου κάνετε. Εφόσον κάποια στιγμή υπάρξει η δυνατότητα ένταξης, αυτό θα το οριοθετήσουμε στα περίπου 5, 6, 7, 10 χρόνια μετά και το τι συνέπειες μπορεί να έχει. Ακούστε να δείτε, όπως ξέρετε. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι προτεραιότητα και το ξέρετε και εσείς. Όπως σας είπα, εάν πάνε όλα καλά και με το ελληνικό κράτος, υπάρχουν και δημόσιες επενδύσεις οι οποίες έχουν σχέση με την επιχείρηση. Δηλαδή, εμείς τότε πλέον, αφού δεν θα μπορούμε να ανοίξουμε τις τρόπους για το ΕΣΠΑ του νέου, για το κομμάτι το συγκεκριμένο, θα στραφούμε προς το ελληνικό κράτος. Και έτσι λοιπόν θα ζητήσουμε από εκεί μια χρηματοδότηση, η οποία μπορεί να είναι στο σύνολό της, μπορεί να είναι εν μέρη και εν μέρη να ανακουφίσουμε ένα κομμάτι, παράδειγμα, το οποίο δημιουργείται ένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Πολύ έντονο. Και το είπατε ποιο είναι. Από εκεί πέρα όμως, για να μπορέσουμε να το συνδυάσουμε όλο αυτό το κομμάτι, να πάει συνολικά όλο το πακέτο που λέμε των έργων αυτών και να φτάσει μέχρι την Ηρώ και να μπει στο μεγάλο αγωγό, καταλαβαίνετε ότι έχουμε περίπου 5 εκατομμύρια ευρώ σημερινά χρήματα, τα οποία ζητάμε. Η υγεία να έχουμε πάνω απ' όλα, κάποια στιγμή θα το καταφέρουμε. Φαντάζομαι και ελπίζω έργα προστασίας ακτών. Μικρές μαντίνιες, έντονα προβλήματα, παράπονα, τα έχετε ακούσει και εσείς. Τι γίνεται εκεί, πώς θα αντιμετωπιστεί το όλο ζήτημα? Έχουν προφανώς υπάρξει ζητηματάκια. Θα σας πω. Όπως ξέρετε, κάποτε, σε επίπεδο όταν υπήρχε η νομαρχία και υπήρχαν και οι καποδιστριακοί δήμοι, κινιόντουσαν δύο μελέτες παράλληλα. Έναν τον είχε η νομαρχία, με μελετή τον κύριο Μουτζούρη, και έναν είχε αναλάβει ο Δήμος τότε Καλαμάτας, μαζί που ήταν ο Δήμαρχος ο κύριος Κουμάντος, μαζί με τον κύριο Μπασάκο, που ήταν Δήμαρχος Αβίας, και είχαν δώσει στην κυρία, δεν θυμάμαι τι μαθήτρια του Μουτζούρη, τέλος πάντων ήταν ένας τέλεχος του γραφείου του Μουτζούρη, ώστε να φτιάξουν λοιπόν τις μελέτες. Κάποια στιγμή σταμάτησε να γίνεται η μελέτη του Μουτζούρη και προχωρήσαμε λοιπόν με την άλλη μελετητρία, η οποία αντιμετώπισε στο σύνολο της περιοχής, ξεκινώντας από τις Κιτρίες, πήγαμε στο Αγρογιάδι, μετέπειτα έχουμε την Παλιόχώρα, Μαντίνια και τελείωνε λίγο παραπέρα από τη Μαντίνια. Ένα έργο συνολικά, το οποίο αυτό το έργο παράδειγμα ήταν 7-8 εκατομμύρια ευρώ. Όταν ξεκίνησε το πρώτο κομμάτι, γιατί δεν είναι σπαστό βέβαια, είχε υποέργα μέσα αυτό το συνολικό έργο, είχε υποέργα. Όταν ξεκίνησε από την περιφέρεια τότε να φτιάχνουμε το Ζαγωγιάννη, εγώ είπα, γιατί είμαι πολιτικός μηχανικός, όπως ξέρετε. Λέω, είχα πει τότε στα συλλογικά όργανα και το είχα πει και στον ίδιο τον Ταδούλη. Θυμάμαι. Εάν το έργο δεν εκτελεστεί συνολικά, κύριε Περιφερειάρχα, που λέω, ξεκινώντας από εκεί πέρα για να τελειώσει εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δημιουργήσει προβλήματα στις παράπλευρες περιοχές. Και δεν ξέρω και ποιο θα είναι το αποτέλεσμα για το συγκεκριμένο κομμάτι που γίνεται η παρέμβαση. Διότι τυχαίνει να γνωρίζω λιμενικά έργα, τα οποία παράδειγμα σπούδασα στο Πολυτεχνείο, 2,5 χρόνια κάναμε λιμενικά έργα, τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν και με το μαθηματικό μοντέλο που θα χρησιμοποιήσει και τις μετρήσεις που έχει πάρει και όλα αυτά τα πράγματα. Το αποτέλεσμα, φτιάχτηκε λοιπόν τα Αγρογιάννη, μετά ήρθε με μια σύμβαση που υπογράψαμε, εκτελέσαμε το έργο εμείς στο κομμάτι της Μαντίνιας, τα αποτελέσματα φάνηκαν και στα Αγρογιάννη. Τώρα οι παρεμβάσεις γίνονται στις Κιτρίες. Στην Παλιόχώρα ήδη έχει ταλαιπωρηθεί γιατί βρίσκεται στο μέσο αυτού του τόξου και λέμε ότι παίρνεις από τη θάλασσα, θα το πάρει αλλού η θάλασσα. Και αυτό είναι η μετατόπιση. Είναι η μετατοπίση προβλημάτων, γι' αυτό λένε ότι το κομμάτι που λέγεται
θάλασσα θέλει μια συνολική αντιμετώπιση. Για το καλοκαίρι. Στον Κορδία. Έγινε λοιπόν αυτό το βραχάκι μπροστά, προστάτευσε τα σπίτια. Εκεί που ήταν η άμεση ανάγκη να γίνει, έφυγε μια πολύ ωραία παραλία. Αν πάμε όμως ακριβώς από δίπλα, θα δείτε ότι χάθηκαν χτήματα ολόκληρα. Τα οποία χτέβανε πατάτες, φασόλια, δηλαδή χάθηκαν παραδίπλα άλλες περιουσίες. Σε αυτή την φάση που βρισκόμαστε, υπάρχει ενδεχόμενο για το καλοκαίρι αυτό το διάστημα να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα στην περιοχή εκεί, στο τουριστικό, σε εκείνη την περιοχή. Θα σας πω. Ήδη τώρα ετοιμάζεται η περιφέρεια Πελοποννήσου 200.000 ευρώ, το οποίο δεν το έχουμε προχωρήσει. Θα ξεκινήσει νομίζω να περάσει το καλοκαίρι, να μην, γιατί όπως ξέρετε τα έργα απαιτούν και μεγάλα μηχανήματα. Απλά για να το λέω, γιατί υπάρχει και ο κίνδυνος πλέον να χαθεί και η σεζόν για την εκεί περιοχή. Εγώ είπα κάτι. Η σεζόν ούτως ή άλλως έχει ταλαιπωρηθεί. Θέλεις γιατί υπάρχει κρίση, έχει μεγαλώσει για την περιοχή μας, θέλεις γιατί δημιουργήθηκαν κάποια προβλήματα, αλλά να ξέρετε κάτι, ότι επειδή ο χώρος είναι πολύ αγαπητός, ο κόσμος τον επισκέπτεται ακόμη και τώρα. Γιατί και εγώ είμαι ένας θαυμαστής της Μαγκίνιας, που πήγαινε και εγώ παλαιότερα και πάω και τώρα και μου αρέσει να κάθομαι. Δεν με πειράζει δηλαδή αν δεν έχω τόσο μεγάλη άπλα ή οτιδήποτε άλλο. Το θέμα είναι ότι γίνανε και ζημίες μέσα στα μαγαζιά του κόσμου, στο βράδυ χώρο. Από εκεί και πέρα έχουν γίνει συνεννοήσεις, μπορούν να τα αντιμετωπίσουν και βέβαια τελειώνοντας και τα άλλα δύο κομμάτια που είναι το άλλο έργο το οποίο θα τελειώσουμε τέλος του χρόνου και αυτό, γιατί και αυτό χρηματοδοτείται μέσα από το ΕΣΠΑ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι μπαίνουμε στη διαδικασία να υλοποιηθεί ένα τμήμα πάλι. Αλλά είχα πει το πρόβλημα στη θάλασσα πρέπει να το λύσει συνολικά. Μπορώ να συζητάω από ό,τι φαίνεται με τις ώρες και κοιτάω λίγο το ρολόι εδώ πέρα και αρχίζει και περνάει η ώρα και έχω πολλά να ρωτήσω ακόμα. Θέλω όσο μπορούμε τώρα πιο συνοπτικά να τα πάμε και να τα τρέξουμε τα θεματάκια. Ξεκινώντας από τα σχέδια πόλης, δώστε μας έτσι μια μικρή ενημέρωση για το πού βρισκόμαστε και τον κόσμο. Και είναι θέμα το οποίο έρχεται από το παρελθόν και θα και μέλλον φαίνεται. Και αν δεν είχαμε κρίση οικονομική τόσο μεγάλη και η πίεση θα ήταν ακόμα μεγαλύτερη. Γιατί όπως ξέρετε η οικοδομή έχει τελειώσει. Κάτι έρθει, κάτι το ένα, κάτι συνέχισε αυτό και όλα αυτά δημιουργούν όλα τα προβλήματα. Σχέδιο πόλη. Να ξεκινήσουμε από την πέντε. Όπως ξέρετε, το σχέδιο πόλης Βόρειας κατέπεσε όταν κάποιοι είχαν προσφύγει στο Συμβούλιο Δημοκρατίας για άλλα πράγματα και τελικά κατέπεσε για άλλους λόγους. Είχε πάρθει απόφαση από το Γενικό Γραμματέα της Περιφέρειας, ενώ ήθελε προεδρικό διάταγμα. Ένα άλλο θέμα. Όταν λοιπόν ξανασχεδιάστηκε η όλη υπόθεση να ξαναγίνει, έγιναν τα απαιτούμενες αυτές, έγιναν τα ρέματα, διευθυντές ρεμάτων που τότε δεν απαιτούσαν να γίνουν. Τώρα έχουμε τις γεωλογικές μελέτες, οι οποίες αυτές εγκρίθηκαν, το μάθαμε προχτές μας τότε. Ο Υπουργός και ο κύριος Δερματζόπουλος υπέγραψε. Από εκεί και μετά περιμένουμε πλέον να έρθει η απόφαση αυτή που θα γίνει ΦΕΚ και όλα αυτά τα πράγματα και από εκεί λοιπόν θα αρχίσουμε να αναρτήσουμε πάλι στην Πέργα το κομμάτι που αφορά τα ρέματα, οι διευθυντήσεις που έγιναν των ρεμάτων. Από εκεί και πέρα, βέβαια, σύμφωνα με τους μελετές προβλέπεται ότι εκεί όπου είναι ρέμα κοντά και πρέπει να γίνει, έχουμε χώρους ακάλυπτους, είτε με πρασίες ή οτιδήποτε άλλο, δεν θα επηρεάσει δηλαδή τα γεωμετρικά στοιχεία των οικοπαίδων που είναι παράπλευρα σε όλα αυτά τα πράγματα και θα πάλι μέσα από το Δήμο, θα γίνει μέσα από την πολεοδομία, θα γίνει η ανάπτυξη, θα ανοιχτούν στάσεις και θα προχωρήσουμε για να το παιδί το θέμα. Κήποπολη. Όπως γνωρίζετε, είχε πάει να γίνει ΦΕΚ, εκεί παρενέβη το Συμβούλιο Επικρατείας και είπε ότι να αλλάξει την αρτιότητα ή οτιδήποτε άλλο κτλ. Εμείς πήραμε μια απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο πέρυσι, αν θυμάστε, από εκεί και μετά στάθηκε πάλι στο Υπουργείο, ακόμη δεν έχει συσταθεί το κεντρικό και συμποδά, το οποίο είναι το ανώτατο Συμβούλιο Χωροταξίας, για να το κατευθύνει προς τον Υπουργό και από εκεί να πάει πάλι προς το Συμβούλιο Επικρατείας για να γίνει ΦΕΚ. Από εκεί και πέρα περιμένουμε πλέον να γίνει η σύσταση του κεντρικού και συμποδά, ώστε να μπορέσει πλέον να πάει πάλι η απόφασή μας. Μικρή Μαντίνια. Έχει προχωρήσει η όλη υπόθεση. Το μόνο το οποίο εκκρεμεί αυτή τη στιγμή είναι ο χαρακτηρισμός του Αιγιαλού. Εκεί έχουν τελειώσει και τα ρέματα και οι γεωλογικές μελέτες. Επειδή είμαστε στο μετέχνιο να γίνει η οριστική τους πλέον τακτοποίηση με τον Αιγιαλό, άλλαξε ο νόμος, αντιμετωπίζει το κράτος συνολικά τους Αιγιαλούς και έτσι λοιπόν φτάνουμε στο σημείο αυτό να ξαναπερνάμε τον Αιγιαλό. Αστρόφωνα, πράξη εφαρμογής, έχουν γίνει ενστάσεις. Το πιο άμεσο. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχουν γίνει ενστάσεις, εκδικάζονται από το μελετή, σε λίγο θα ανακοινωθούν. Αυτά. Επεκτάσεις. Ήδη έχει δοθεί από τον κύριο Δήμαρχο, είναι το κομμάτι του Κορδία, το οποίο είναι στην Νικολάου Πλαστήρα, ένα τμήμα αυτού, και επίσης και ένα άλλο κομμάτι το οποίο έχει σχέση με την Ανατολική Παραλία, για να μπορέσουμε να ανοίξουμε την